Πού σε ρε πάω? Καλέσπερα τα φωτά. Εδώ μας έστειλαν κι ήρθαμε σε τούτο τον αφέντη. Αφέντη μου, αφεντάκι μου, 5 φορές αφέντη. Αφέντης μας που κοιμήθηκε γυρεύει να ξαγρυπνήσει. Γυρεύει τα μήλα 12 νεράτια 15. Και να σαν ήροδο στα μοναχή να ξαγρυπνήσει. Σαν τούκε και ξαγρύπνησε το μαύρο του γυρεύει. Γυρεύει σε να γυρί το και μία σημενιό. Σουνιά που είπα μια τον αφέντα σπουν και την κύρα μας. Κυρά μας ρουσαροίδα νίξας πριν σαν περιστερά. Κυρά μου τα στολίζεσαι στην εκκλησιά να πάεις. Βάζεις τον ήλιο πρόσωπο και το φεγγάρι αστηθή. Και το καθάρι αυγερινό το βάζεις δαχτυλίδι. Σονιά που είπα μια την κυρά σπουν και τα αρχοτοπλά. Εδώ είναι ο γιος της Κάλο θυγατεράς. Γυρεύει νύφη ξακουστίγα προγραμματισμένο. Να έχει το μάτι σαν ελιά το φρύδι σαν γαϊτανή. Να έχει και τα ξανθά μαλλιά 45 πύχες. Στους ουρανούς τα ίδια σαν στους κάμπους τα τυλίγαν. Και μες στη θάλασσα καθόταν και τα πλέκαν. 3 δρόμιοπούλες τα πλέκαν και 5 φραγκοπούλες. Στη μέση βάζουν το σταυρό, στην άκρη τα Ευαγγέλιο. Και στα αργυρό κομπόδεμα βάζουν την Παναγία. Ως άστρα έχει ο ουρανός και ως άλλου λουλούδια η καμπή. Τόσα καλά να δώσει Θεός εδώ που τραγουδάμε. Πήραμε από τον αφέντη μας ένα κομμάτι παστό, πλαστό, 5-6 χρυσές λίρες. Όπως τίμησαμε το παστό, πλαστό και τις χρυσές λίρες, έτσι θα τιμήσουμε και τον αφέντη μας. Πάντα να έχει να δίνει. Χέρι, ποδάρι, κεφάλι να μην το πονες. Πες την πάλι κανένα και μην το χρόνο. Και του χρόνου! Τι είπα Πελαμάκη, τι είπα Πελαμάκη. Μπράβο,